Γεια σας, καλώς ήρθατε στο πρώτο Coppa Italia Catenaccio τη σεζόν. Είχαμε 4 ματσάκια για τα προημιτελικά του κυπέλου. Τα πρώτα ματς για τα ημιτελικά θα γίνουν αρχές Απριλίου και οι επαναληπτικοί θα γίνουν τέλη Απριλίου. Μόνο ένα ματς δεν κρίθηκε στην κανονική διάρκεια και πήγε παράταση και πήγε και στα πέναλτι. Και θα ξεκινήσουμε τον ντέρμπι, το Λάτσιο Ρώμα. Το Λάτσιο Ρώμα, εμένα το Λάτσιο Ρώμα μου άρεσε γιατί ήταν ντέρμπι. Είχε κόκκινες, είχε μανούρες. Νεύρα, ξύλο. Από την κερκίδα. Τα πάντα όλα. Τα πάντα όλα. Έτσι έπρεπε επισόδια να ήταν. Επισόδια πριν, επεισόδια μετά το ματς. Αυτά είναι. Εγώ πιστεύω ότι Λάτσιο Γιάννη αυτό το παιχνίδι το περίμενε πώς και πώς. Και φάνηκε. Ήθελε να το κερδίσει περισσότερο. Από ό,τι ήθελα να το κερδίσει η Ρώμα. Έδειξε ότι, έτσι έδειξε τουλάχιστον. Ότι ήταν πολύ σημαντικό να κερδίσει. Τόσο πολύ, έτσι μου φάνηκε. Μία Λάτσιο που ήταν μακράν ανώτερη. Έχω ότι τη Ρώμα την περίμενα λίγο πιο δυνατή. Όχι τόσο. Σαν χέστες μπήκανε. Ναι, πες το και έτσι. 3-4 παίκτες ήταν αυτοί που παίξανε καλά. Παρ' όλα αυτά, μία Ρώμα η οποία δεν είχε καθόλου φαντασία. Ειδικά από τη στιγμή που έφυγε ο Ντιμπάλα στο ημίχρονο, γιατί είχε πάλι τα θέματα με του τραυματισμού του. Μία Ρώμα απελπιστική, θα έλεγα εγώ, έκανε το πρώτο σου. Πρώτο σουτ στην εστία στο 60 κάτι με τον Πελεγκρίνη ελάχιστα πιο μπροστά από το κέντρο. Η μπάλα πήγαινε με 2 και σούτερ απλά για να πει ότι να κάνουν και εμείς ένα σουτ. Γενικά ήταν ένα πολύ κακό μάτς, χωρίς δημιουργία, χωρίς. Με την πλευρά της Ρώμα, θες να μου πεις. Γενικά, στο πρώτο μήχρονο έτσι ήταν. Από τη στιγμή όμως που βάλε τον γκολ Λάτσιο με το πέναλτι και μετά, η μόνη που δημιούργησε ευκαιρίες ήταν η Λάτσιο. Και στο 85 ένα ψαλιδάκι του Λουκάκου από τη Ρώμα. Κοίταξε, λογικό τότε στο 85, γιατί οι άλλοι κάτσαν πίσω και είχε χώρους η Ρώμα. Δεν είναι λογικό, ρε φίλε. Ναι, γιατί δεν είναι λογικό και γενικά σαν Ρώμα με την ποιότητα που έχεις, με τους παίκτες που έχεις. Να κάνεις πρώτη επικίνδυνη τελική στο 85. Εντάξει, και εγώ λογικό λέω τη Λάτσιο όμως που κάτσαν πίσω στο 85. Γι' αυτό άνοιξαν χώρους στη Ρώμα. Εντάξει. Μια Λάτσιο η οποία είναι πολύ πολύ συμπαγής αμυντικά. Και συνεχίζει έτσι τις νίκες. Ναι, συνεχίζει το σερί της. Αν έπρεπε μια ομάδα να προκριθεί, αυτή ήταν η Λάτσιο. Ήταν πολύ πολύ καλύτερη. Αν δεν γινόταν το πέναλτι. Ή μπορεί να πήγαινε αυτό το παιχνίδι και στα πέναλτι. Αν δεν γινόταν το πέναλτι, μπορεί να λέγαμε και ένα 0-0. Ή δεν ξέρω, μπορεί να μπαινε πιο αργά. Αλλά από τη στιγμή που έγινε το 1-0 και η Ρώμα ανοίχτηκε λίγο παραπάνω, είχε και περισσότερες φάσεις μετά από τη Λάτσιο και επικίνδυνες κιόλας. Ναι, είχαμε και τις κόκκινες. Ναι, αλλά ευτυχώς. Και από τη μεριά της Λάτσιο και από τη μεριά της Ρώμα. Δεν οι κόκκινες θα ισχύουν μόνο για το κύπελλο. Ναι, αλλά η Λάτσιο έτσι χάνει τον Πέδρο. Ε. Εντάξει, οκ. Okay. Τον Πέδρο. Που είναι μια επιλογή να μπει σαν αλλαγή να βοηθήσει την ομάδα. Αλλά τουλάχιστον δεν χάνει βασικό παίχτη. Είχαμε κόκκινη από τον Ασμού, 2 αγωνιστικές στον Ασμού για τον Μπουνίδη στο Ροβέλα, 3 αγωνιστικές στο Μαντσίνη για τα γαλλικά στον Ορσάτο και κλεισμένον με την Νάπολη και η Νόρντ, η Κούρβα Νόρντ και η Ντιστίντη για τα ρατσιστικά τα συνθήματα στο Λουκάκου. Αυτά, ένα ντέρμπι που τα έχει όλα. Όλα. Πάμε, περάσουμε σε ένα πιο ενδιαφέρον. Πιο ενδιαφέρον, ναι. Ενδιαφέρον ενδοαγωνιστικά. Ενδοαγωνιστικά. Πάμε στο Μίλαν Αταλάντα. Το Μίλαν Αταλάντα και 1-2 θα γράψει ιστορία. Όμως. Το πήρε στο διπλό, ρε φίλε. Το πήρε στο διπλό. Δεν το περίμενα. Απλά το έβαλα διπλό γιατί. Αταλάντα. Εμένα μου άρεσε η Αταλάντα όμως. Σε όλους τους χώρους ήταν πάρα πολύ δυνατή. Και στα μαρκαρίσματά της και στις φάσεις. Δεν τους έπαιξε όλους καλά, δεν τους άφηνε χώρους. Εκεί που ο Λεάο βάζει τον γκολ, ίσως και ήταν και η μόνη φορά που δεν μάρκαραν σωστά. Ναι. Και τους ξέφυγαν. Και ήταν και πάρα πολύ ωραίο γκολ. Μεραβιλιάω. Πώς? Μεραβιλιάω. Δεν το έχεις ακούσει αυτό, ρε. Όχι. Ράφαρεα, μεραβιλιάω. Λοιπόν, 1-0, αλλά δεν την αφήνει αυτό πίσω την Αταλάντα. Γι' αυτό σου λέω. Ήταν πολύ συγκεντρωμένη στο παιχνίδι της. Και μάρκαρε παντού. Θα ανοιχτούμε και θα δεχτούμε κι άλλο. Και θέλω βοηθό. Παρ' όλα αυτά έρθει πάρα πολύ γρήγορα τον γκολ. Με παρόμοιο τρόπο, έτσι. Δεν είχαμε μεραβιλιάω, είχαμε. Κομμενιζιάω, ναι. Ο Μενιάν, φίλε, τα δέχεται γκολ από την Αταλάντα. Τα δέχεται. Αυτά θα είναι η ομάδα του. Κλείγει το ημίχρονο. Ο εφιάλτη του. Το Μενιάν το ονομάζεται Αταλάντα. Αταλάντα, ναι. Α, το μάτς αυτό το ονομάζω Φόρτσα τα Πανιά. Και πάει το μάτς 1-1. Τέλειο. Δεύτερο ημίχρονο, το ίδιο παιχνίδι Αταλάντα. Το ίδιο και η Μίλαν. Και η Μίλαν ήταν πολύ ωραία. Και λογικό η Μίλαν τώρα με στην έδρα της θέλει την πρόκριση, οπότε δεν της αρκεί το 1-1. Ναι. Ίσως και την άγχωσε αυτό. Όσο η Αταλάντα δηλαδή σαν outsider μπορεί να μην την άγχωνε και τη Μίλαν όσο περνούσε και θα μπορούσε και τα λεπτά, την άγχωνε αυτό. Ναι, γιατί πέφτει το βάρος τώρα όταν είσαι Μίλαν. Πρέπει να προκριθείς. Συσσαγωγικά το πρέπει. Όχι, ναι, πρέπει, ναι. Είσαι η μεγαλύτερη ομάδα, παίζεις την έδρα σου, πρέπει να πάρεις την πρόκριση. Και έχουμε πέναλτι. Ναι. Και είναι πέναλτι. Και είναι και ωραία προσπάθεια. Άμα είναι αυτό πέναλτι, άλλο τόσο είναι και περισσότερο είναι τη Μίλαν στο 95 που δεν πηγαίνει καν ο Ντιμπέλο να δει. Το βάρ τι γίνεται. Είναι πέναλτι. Είναι πέναλτι. 1-2, έτσι. Ναι, ωραία, ναι, συμφωνώ. Είναι όμως και χέρι. Δεν θέλει να το κάνει. Δεν θέλει γιατί καταρχάς δεν βλέπει την μπάλα. Δεν βλέπει καν την μπάλα. Όμως είναι χέρι. Γιατί σταματάει η μπάλα εδώ. Είναι και το χέρι λίγο ανοιχτό. Δεν πάμε. Είναι κολλημένο. Αν ήταν κολλημένο θα λέγανε. Αν είχε πλάτη θα λέγανε εντάξει. Είναι όμως χέρι. Πήγαν. Πάντως ήταν πάρα πολύ καλή σε όλες τις γραμμές. Και παίξαν όλοι καλά. Και ο Έντερσον. Και σου είχα πει όταν παίζει ο Έντερσον. Δεκέντε λέει. Μπάλα καλή. Η ομάδα πάει καλά. Μαζί με τον Κουμπ Μάινερς.
Ο Ντε και Ντε Λαρόχη. Ο Κόμπ Μάινερς με τον Έντερσον είναι οι δύο. Εντάξει, όχι, βασικοί... okay, σωστά. Ναι, εγώ λάθος. Έτσι, παίχτες που αν παίξουν καλά μπορούν να πάρουν την Αταλάντα από το χέρι και να την δώσουν τρεις βαθμούς, να την δώσουν πρόκριση ή το οτιδήποτε. Τώρα, γιατί Μίλαν έχει τον ντέρμπι την Κυριακή με τη Ρώμα. Βέβαια. Εμείς να πω τι θα κάνουμε, γιατί έχασε βαθμούς με την Αταλάντα. Που υποτίθεται έχει το ντέρμπι μεσοβδόματα, οπότε έπρεπε κάποιο να προστατέψει κάποιου παίχτε, να μην φουλάρει με την Αταλάντα. Και όπω βγήκε το match. Έχασε βαθμού με την Αταλάντα. Έχασε το ντέρμπι. Ναι. Τώρα πάω μέσα στο Μιλάνο να παίξει με τη Μίλαν, θα γυλάσει και το παρδάλο κατσίκι. Όχι. Χωρί την μπάλα κιόλα. Ναι. Και σε πάω φίλο μου στη Γιουβέντους που είχε να αντιμετωπίσει τη Φροζινόνε. Τι σβηστέ τι μηχανέ. Τρία γκολάκια ο Μίλι. Έκανε και το rotation. Όλα, μια χαρά. Μια ποδοσφαιρική γιορτή. Ένα επίσημο φιλικό προετοιμασία. Προημιτελικά με τη Φροζινόνε που έριξε 4 στην Νάπολη. Φιλικά προετοιμασία και τι έχει εσύ στο μυαλό σου, δεν ξέρω. Σε πέρα, ρε. Πολύ καλή ομάδα. Φροζινόνε. Άσχετα από την Τεσάρα. Ναι, ήταν η έκπληξη. Είναι η έκπληξη του πρωταθλήματο. Με πολύ καλού παίχτε, με πολύ καλό προπονητή. Έχασα από την Ξεκούρα στη Γιουβέντους. Έτσι. Και ωραία πορεία στο κύπελό τη μέχρι εδώ. Ναι. Έκανε ωραίο δρόμο. Και βάλε 4 στην περσινή πρωταθλήτρια. Αυτό και μόνο φτάνει. Από πολύ νωρίς και από το ημίχρονο 2 γκολ με το Μίλικ. Έβαλε και ένα τρίτο στο δεύτερο ημίχρονο. Πολύ ωραία μπάλα. Δεν κινδύνευσε σχεδόν καθόλου η Γιουβέντους. Πολύ ωραία εμφάνιση και από το Λοκατέλη. Και πολύ ωραία η assist στο τρίτο γκολ του Μίλικ. Μπορεί η Γιουβέντους να μην έχει την Ευρώπη. Όμως είναι στο στόχο του πρωταθλήματος. Και τώρα και του κυπέλου. Είναι και φαβόρι, θα έλεγα εγώ. Σε σχέση με τις άλλες τρεις ομάδες που είναι στο. Αυτή τη στιγμή, μπράβο. Μπράβο. Γιατί δεν πέρασε η Ρώμα, δεν πέρασε η Μίλαν, πέρασε δεν η πέρασε η Ίντερ. Δεν πέρασε η Ίντερ, μπράβο. Και έχει τώρα Λάτσιο, Αταλάντα, Φιωρεντίνα. Που δεν θα είναι εύκολο ο ημιτελικό με τη Λάτσιο, γιατί είναι και διπλά τα μάτς. Ναι, αλλά εμείς λέμε καθόλου τώρα σαν φαβόρι. Τώρα, αλλά ναι, ναι. Σαν φαβόρι, πιστεύω αυτό, οπότε... θα έχει ενδιαφέρον και θα είναι ωραίο το ζευγάρι του ημιτελικού το Λάτσιο Γιούβε. Όπως επίσης και το Αταλάντα Φιωρεντίνα. Θα περάσουμε στη Φιωρεντίνα. Ω, μπράβο, είπαστε ωραία. Τα κατάφερε. Με τα χίλια ζόρια. Ναι. Έχει την τύχη τη Φιωρεντίνα που. Όπως και με την Πάρμα. Κάπως έτσι θα το πάρει. Στα πέναλτι, με κακό, με καλό παιχνίδι, με μέτριο παιχνίδι, θα πάρει την πρόκριση. Μια Μπολόνια η οποία στο μεγαλύτερο μέρος του παιχνιδιού ήταν πιο επικίνδυνη, είχε και το δοκάρι. Είχε και τις πιο επικίνδυνες φάσεις, είχε και το ρυθμό. Άλλο ένα πολύ καλό match και από το Ferguson και από το Ζίρξη και από το Φρόιλερ που δείχνει και την εμπειρία του. Άλλο ένα match για τη Φιωρεντίνα που πήγε στην παράταση και είχε και την ευκαιρία στην τελευταία φάση του παιχνιδιού να πάρει και το match εκεί στο corner, αλλά δεν τα κατάφερε. Παρ' όλα αυτά, παράταση, πέναλτι και το πήρε εκεί. Και ξανά στα πέναλτι το πήρε. Γιατί έδειξε ότι είναι τυχερή, άντε να σου πω και έτσι. Εντάξει, δεν νομίζω να είναι ακριβώς τύχη. Δηλαδή, αν δεις το πέναλτι του Μινά, εκεί που τη στέλνει, αυτό δεν είναι τύχη. Αυτό είναι ικανότητα, ρε φίλε. Ναι. Και πετά και το χώρο του μετά. Αυτά έτσι είχαν τα ζευγάρια. Έτσι, για τα τελικά. Πάντως, ωραίος, μ' άρεσε. Έβγαλε πολύ ωραίο λόγο για τη Λάτσιο. Μπράβο, Γιάννη. Δεν μπορεί να πει κάτι άλλο. Ναι. Λες αυτά που βλέπεις. Ναι, δεν είναι ούτε το πρώτο ντέρμπι που θα χαθεί, ούτε το τελευταίο. Ναι. Ότι με ένα ντέρμπι τώρα η ιστορία δεν άλλαζε. Σαν όνομα, Ρώμα είναι Ρώμα. Άμα δεν παίξει, παίζει. Είναι τα καλύτερα. Γιατί δεν έχω πει τα καλύτερα λόγια για τον τέτοιο να. Για το Σάρι. Εντάξει, είναι και για αυτού κάτι. Ναι, προφανώ είναι κόντρα, είναι το ντέρμπι τη πόλη. Είναι και για αυτού. Ο Σάρι με στο πρώτο ματ δεν ήθελε να χάσει για το λόγο ότι υπάρχει γκρίνια μετά. Αυτό είναι το κακό στα ντέρμπι. Άμα χάσει το ντέρμπι, υπάρχει γκρίνια μετά. Ναι. Για παράδειγμα, στο πρώτο μάτσο που ήρθε χ, 0-0, βγήκε και είπε ο Σάρι ότι δεν θα είναι ενευριασμένο κανένα. Δεν θα παραπονηθεί κανένα. Ναι. Δηλαδή τον βόλεψε το χ. Βγάλανε και θέση. Βγάλανε και ταινία, ρε. Τι λέτε. Τόσο. Ναι, εμεί βγάλαμε τώρα, ας πούμε, στο 3-0 με την Μπαρτσελόνα, αυτοί βγάλανε στου 8 του κυπέλου. Τι προβλέψει δεν είχαμε καμιά αλλαγή στο σκορ τώρα. Όχι, εντάξει. Ό,τι βρήκε, βρήκα. Ναι. Ό,τι δεν βρήκε, δεν βρήκα ούτε εγώ. Οπότε έτσι μένει το σκορ. Θα ανέβει τη Δευτέρα το βίντεο με την καλύτερη εντεκάδα του πρώτου γύρου. Έτσι. Εσύ να μην ξεχάσετε να κάνετε like, subscribe και καμπανάκι. Να είστε εδώ πέρα κάθε εβδομάδα μαζί μας. Όποια διοργάνωση και να σχολιάζουμε. Οπότε ανανεώνουμε το ραντεβού μας για το επόμενο καντενάτσο.